Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις σήμερα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Εν μέσω αυστηρών μέτρων ασφαλείας έφτασε σήμερα στην Αθήνα ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, αρκετές δεκαετίες μετά την τελευταία επίσκεψη του επικεφαλής του τουρκικού κράτους στην Ελλάδα. Βέβαια, το ότι Τούρκος πρόεδρος βρίσκεται σε ελληνικά εδάφη μετά από τόσα χρόνια αλλά και λόγω της σοβαρότητας των ανοιχτών ζητημάτων, το Μέγαρο Μαξίμου εκτιμά πως η επίσκεψη Ερντογάν μπορεί να αποδειχθεί ουσιαστική, μιας και η Αθήνα θα αποκτήσει σαφέστερη εικόνα ως προς τις προθέσεις του τουρκικού παράγοντα. Ήδη από χθες, ο Τούρκος πρόεδρος έσπευσε να δώσει δείγμα των προθέσεών του, εγκύροντας εκ νέου ζήτημα αμφισβήτησης της συνθήκης της Λοζάνης, αλλά και κάνοντας λόγο για συνεννόηση με την κυβέρνηση για την έκθεση των Τούρκων αξιωματούχων που φέρονται να συμμετείχαν στο πραξικόπημα του Ιουλίου του 2016. Στα οικονομικά μας νέα τώρα, τρεις νέοι πληστηριασμοί έχουν προγραμματιστεί μέσω της ηλεκτρονικής πλατφόρμας για αύριο Παρασκευή 8 Δεκεμβρίου, οι οποίοι αφορούν ακίνητα που βρίσκονται στους Δήμους Εκάλης και Φυσιάς και Κοροπίου. Συνολικά στην ηλεκτρονική πλατφόρμα έχουν αναρτηθεί μέχρι σήμερα 111 ακίνητα, τα οποία πρόκειται να βγουν στο σφυρίο στις 27 Ιουνίου 2018. Οι θεσμοί υπογραμμίζουν σε όλους τους τόνους ότι η δυναμική επανεκκίνηση φυσικών και ηλεκτρονικών πληστηριασμών αποτελούν προτεραιότητα σε αυτό το στάδιο του προγράμματος. Ο επικεφαλής του κλιμακίου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την Ελλάδα, Ντέκλαν Κοστέλο, υπογράμμισε σε δηλώσεις του ότι δεν υπάρχει κανένα περιθώριο εφησυχασμού, προειδοποιώντας ότι οι δανειστές θα έχουν για το θέμα αυτό καθημερινή ενημέρωση. Ένα φιλόδοξο επενδυτικό πρόγραμμα, το οποίο έχει συνολικό ύψος 2,5 εκατομμύρια ευρώ με έμφαση στους τομείς της έρευνας και της παραγωγής καινοτόμων προϊόντων, προχωράει η εταιρεία Meditera, θηγατρική της Ένωσης Μαστιχοπαραγωγών Χίου και διαχειρίστρια των καταστημάτων Mastiha Shop. Η εταιρεία, η οποία φέτος κλείνει 15 χρόνια παρουσία στην ελληνική αγορά, αποτελεί μια πρότυπη εταιρεία, καθώς ο βασικός της μέτοχος με ποσοστό της τάξης του 53% είναι η Ένωση Μαστιχοπαραγωγών Χίου. Πέρα των επενδύσεων, η εταιρεία προχώρησε στα τέλη Νοεμβρίου στην υπογραφή της Συμφωνίας Διανομής των Παραφαρμακευτικών Προϊόντων Mastiha στη Σαουδική Αραβία, ενώ επιπλέον ξεκίνησε η λειτουργία καταστήματος Mastiha Shop στην Τόχα του Κατάρ. Το έκτος στην περιοχή, καθώς Mastiha Shop υπάρχουν ήδη 4 στη Σαουδική Αραβία και ένα στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα στο Ντουμπάι. Ανωδικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίας με το γενικό δίκτυο μόνο κυμαίνει σε 727,61 μονάδες, καταγράφοντας οριακά κέρδη 0,01% σε άνοδο τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.